στην Κύπρο. Ποιος είναι ο 15χρονος που ήδη έχει στο ενεργητικό του 2 βιβλία μαθηματικών και ετοιμάζει και τρίτο? Είναι μόλις 15 χρονών και όμως ο νεαρός Κωνσταντίνος Κουδουνάρης έχει στο ενεργητικό του όχι 1, αλλά 2 βιβλία μαθηματικών, ενώ ένα τρίτο βρίσκεται ήδη στα σκαριά. Τον σύγχρονο Einstein δέχτηκε το πρωί στο γραφείο του Υπουργός Παιδείας και Πολιτισμού Πεύκιος Γεωργιάδης. Και εκεί που η μεγάλη πλειοψηφία της κυπριακής νεολαίας αυτές τις μέρες έχει το μυαλό στραμμένο στις διακοπές και τα δώρα τα οποία πρόκειται να λάβει, ο νεαρός Κωνσταντίνος Κουδουνάρης εργάζεται πυρετωδώς για την ολοκλήρωση και του τρίτου βιβλίου μαθηματικών του. Ναι, καλά ακούσατε. Ο Κωνσταντίνος Κουδουνάρης, ηλικίας μόλις 15 ετών, αφού παρέδωσε στον Υπουργό Παιδείας και Πολιτισμού κ. Πεύκιο Γεωργιάδη το δεύτερο βιβλίο του, ανακοίνωσε και την συγγραφή του τρίτου. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. Και συγχαρητήρια και εις Ευχαριστώ. Το επίτευγμα του σύγχρονου Einstein εξήρε ο Υπουργός Παιδείας κ. Πεύκιος Γεωργιάδης. Θέλω να συγχαρώ τον Κωνσταντίνο Κουδουνάρη για την πρωτοποριακή αυτή εργασία που έκαμε στο θέμα των μαθηματικών, εκδίδοντας από μόνος του ένα βιβλίο με την ονομασία «Ο κόσμος των μαθηματικών». Όνειρο του 15χρονου ιδιοφυούς μυαλού είναι να επιτύχει στον χώρο της λογιστικής, αν και προς το παρόν είναι προσιλωμένο στα μαθήματα, τα συγγράμματα, αλλά και την ιστοσελίδα του. Πριν περίπου 1 χρόνο αποφάσισα να γράψω το πρώτο μου βιβλίο μαθηματικό. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό το θέμα και θα συνεχίσω να γράφω βιβλία. Με ενθάρρυνε ο καθηγητής μαθηματικών μου, κύριος Λαζάρου, να γράψω αυτό το βιβλίο. Το ίδιο καιρό που έγραφα αυτό το βιβλίο, έκανα και τη δική μου ιστοσελίδα. Σκοπεύω να συνεχίσω το ενδιαφέρον μου στα μαθηματικά, σπουδάζοντας Chartered Accountant και μαθηματικός. Η μέχρι στιγμής πορεία αλλά και τα μελλοντικά σχέδια του νέου Τζον Νας όχι μόνο πρέπει να αποτελέσουν έμπνευση για τους υπόλοιπους Κύπριους, αλλά πρέπει να αποτελέσουν και την απόδειξη ότι η νέα γενιά του νησιού δεν έχει την αρνητική εικόνα που της καταλογίζεται. Ότι το παράδειγμα του Κωνσταντίνου Κουδουνάρη αυτή τη στιγμή είναι ένα παράδειγμα φωτεινό που δείχνει ότι τα παιδιά μας δεν είναι μόνο αυτά που λέσουν για παραβατικότητα και ναρκωτικά, αλλά έχουμε και εξαιρετικά παιδιά που διαπρέπουν σε αυτήν την ηλικία. Συγχαρητήρια και ισανότερα στο νεαρό Κύπριο Einstein, το μέλλον του οποίου δεν μπορεί παρά να διαγράφεται λαμπρότατο. Επιστροφή στο στούτιο, μεγάλη επιτυχία και ευχάριστη έκπληξη χαρακτήρισε και το πρωί ο Υπουργός Παιδείας Πεύκιος Γεωργιάδης τη συγγραφή από τον 15χρονο μαθητή Κωνσταντίνο Κουδουνάρη βιβλίου με θέμα «Ο κόσμος των μαθηματικών». Ο Κωνσταντίνος είναι μαζί μας στο στούτιο. Καλώς όρισες. Χαίρετε κύριε Μιχαήλ. Να σε ρωτήσω πρώτα πώς σκέφτηκες να συγγράψεις αυτό το βιβλίο? Επειδή ήμουν πάρα πολύ καλός στα μαθηματικά και μου άρεσε να είμαι πολύ δυνατός, γι' αυτό έτσι σκέφτηκα να γράψω αυτό το βιβλίο. Και με την ενθάρρυνση του καθηγητή μου, κ. Λαζάρ. Είσαι μαθητής στο Senior School, το γυμνάσιο του Junior School. Μάλιστα. Και είναι βιβλίο το οποίο περιέχει τι, απλώς να το δώσουμε για να το δείξουμε στους τηλεθεατές. Τι περιέχει αυτό το βιβλίο? Περιέχει διάφορες ασκήσεις και προβλήματα μαθηματικά για την ύλη των αγγλικών σχολείων, το Key Stage 3. Δηλαδή μπορεί να βοηθήσει μαθητές ποιων τάξεων? Από πρώτη ως τρίτη γυμνασίου. Και βρίσκεσαι στην διαδικασία συγγραφής ενός δεύτερου βιβλίου, το οποίο θα είναι οι θεωρίες όλων των μαθηματικών. Δηλαδή, ας πούμε, για μας που δεν είμαστε τόσο καλοί στα μαθηματικά. Δηλαδή του Πυθαγόρα, η θεωρία του Πυθαγόρα. Προσπαθώντας να βοηθήσουμε πιο μεγάλους μαθητές. Ναι. Άρα προσπαθώντας να βοηθήσεις στην ουσία συνομήλικους. Ναι, και πιο μεγάλους. Άρα εσύ αισθάνεσαι ότι τουλάχιστον αυτά στην τάξη τα οποία διδάσκεις τα γνωρίζεις για να γράφεις βιβλίο. Θα μπορούσες να βρεθείς σε μια τάξη παραπάνω? Ναι.
Ο στόχος σου μετά? Ο στόχος μου μετά είναι να σπουδάσω μαθηματικός και μετά να σπουδάσω Chartered Accountant. Γιατί Chartered Accountant και όχι κάτι που έχει σχέση με την προαγωγή των μαθηματικών? Κάποιος θα μπορούσε να σου πει ότι ένα τέτοιο μαθηματικό μυαλό πρέπει να ασχοληθεί αποκλειστικά με την επιστήμη των μαθηματικών. Έχει κάποια σχέση το Chartered Accountant με τα μαθηματικά. Αυτόν. Όχι, εγώ θα σου έλεγα, ας πούμε, μπορεί να καθηγητής μαθηματικών ή να προσπαθήσεις να βρεθείς κάπου για να βελτιώσεις τα μαθηματικά πια, όχι τον εαυτό σου. Ναι. Κάτι που σκέφτεσαι ή θέλεις να ενταχθείς στην αγορά εργασίας? Και τα δύο. Τα οποία δεν συνδυάζονται όμως ή συνδυάζονται? Δεν συνδυάζονται πολύ. Από πότε αγάπησες τα μαθηματικά? Από περίπου πριν έναν χρόνο. Έχει. Και γι' αυτό έχω γράψει και τη δική μου ιστοσελίδα. Έχεις και δική σου ιστοσελίδα? Ναι, στα μαθηματικά. Στην οποία προσκαλείς και άλλους να συζητήσετε? Όχι, αλλά όποιος θέλει μπορεί να βάλει τα μαθηματικά προβλήματα που έχει και εγώ θα του δώσω τις απαντήσεις. Μέσα από το ίντερνετ? Ναι. Περίμενα να μου πεις ότι τα μαθηματικά ήταν η αγάπη σου, ξέρω εγώ, από 5-6 χρονών. Ήταν έτσι, απλώς τώρα αναπτύχθηκε αυτή η αγάπη για τα μαθηματικά? Αγάπη, ναι. Με αφορμή τι, ας πούμε, έδωσε ερεθίσματα ο καθηγητής? Ναι, με ενθάρρυνε πολύ ο καθηγητής. Βλέποντας ότι έχεις προοπτικές. Ναι. Ο κύριος Γεωργιάδης ανέφερε ότι είσαι και άριστος μαθητής, δηλαδή και στα υπόλοιπα μαθήματα. Ναι. Και στα υπόλοιπα. Με διάκριση ή χωρίς διάκριση υπέρ των μαθηματικών? Προτιμώ τα μαθηματικά βέβαια, αλλά είμαι καλός σε όλα τα μαθήματα. Αν να σε ρωτούσα μετά τα μαθηματικά, τι σου αρέσει? Θα έλεγα ότι μου αρέσει μετά από τα μαθηματικά η χημεία. Ναι. Ελληνικά? Ναι, και τα ελληνικά. Ναι. Μάλιστα, λοιπόν, να ευχηθούμε καλή επιτυχία στη συγγραφή και του δεύτερου βιβλίου σου. Ευχαριστώ. Το μόνο που θα πρέπει να ρωτήσουμε είναι ποια είναι η ιστοσελίδα. Δηλαδή, αν θέλει κάποιος συμμαθητής σου βοήθεια μέσω ίντερνετ, ποια είναι η ιστοσελίδα? Η ιστοσελίδα είναι www.mathshomeworkhelp.4t.com. Και είναι η ιστοσελίδα που έχει αρχίσει να λειτουργεί από? Περίπου πριν έναν χρόνο, από τον Μάρτιο του 2006. Και προσπαθούν κάποιοι να τους βοηθήσεις? Ναι. Ας πούμε, πόσους βοήθησες μέχρι τώρα? Αρκετούς, πάνω από 1.000 άνθρωπους. Που δεν ξέρεις ή ξέρεις? Όχι, από δεν ξέρω. Από ποιες χώρες? Από ποιες χώρες? Μερικούς ξέρω. Δηλαδή, ας πούμε? Δηλαδή από την Κύπρο, από την Αμερική, από την Αυστραλία, Γαλλία, Αγγλία. Αναπτύσσετε και κάποιο είδους σχέση μεταξύ σας ή περιορίζεσαι εσύ στη βοήθεια επί των μαθηματικών ασκήσεων? Ναι. Προλαβαίνεις και με τα μαθήματά σου και με την παροχή βοήθειας μέσω ίντερνετ? Ναι, προλαβαίνω. Δεν είναι τα Σαββατοκυριακά? Ναι. Κυρίως τα Σαββατοκυριακά. Ναι, κυρίως τα Σαββατοκυριακά. Μάλιστα. Λοιπόν, Κωνσταντίνα, σε ευχαριστήσουμε πολύ που ήσουν μαζί μας. Να περάσουμε σε λίγο και πάλι σε τίτλους ειδήσεων και στη διαφημιστικό διάλειμμα και στη συνέχεια θα είναι μαζί μας ο Υπουργός Εσωτερικών Νεοκλής Ηλικιώτης.
πλειοψηφία της κυπριακής νεολαίας αυτές τις μέρες έχει το μυαλό στραμμένο στις διακοπές και τα δώρα τα οποία πρόκειται να λάβει, ο νεαρός Κωνσταντίνος Κουδουνάρης εργάζεται πυρετωδώς για την ολοκλήρωση και του τρίτου βιβλίου μαθηματικών του. Ναι, καλά ακούσατε. Ο Κωνσταντίνος Κουδουνάρης, ηλικίας μόλις 15 ετών, αφού παρέδωσε στον Υπουργό Παιδείας και Πολιτισμού κ. Πέφκιο Γεωργιάδη το δεύτερο βιβλίο του, ανακοίνωσε και την συγγραφή του τρίτου. Ευχαριστώ πολύ. Και συγχαρητήρια εις ανώτερα. Το επίτευγμα του σύγχρονου Αϊνστάιν εξήρε ο Υπουργός Παιδείας κ. Πέφκιος Γεωργιάδης. Θέλω να συγχαρώ τον Κωνσταντίνο Κουδουνάρη για την πρωτοποριακή αυτή εργασία που έκαμε στο θέμα των μαθηματικών, εκδίδοντας από μόνος του ένα βιβλίο με την ονομασία «Ο κόσμος των μαθηματικών». Όνειρο του 15χρονου ιδιοφυούς μυαλού είναι να επιτύχει στον χώρο της λογιστικής, αν και προς το παρόν είναι προσιλωμένο στα μαθήματα, τα συγγράμματα, αλλά και την ιστοσελίδα του. Πριν περίπου ένα χρόνο αποφάσισα να γράψω το πρώτο μου βιβλίο μαθηματικό. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό το θέμα και θα συνεχίσω να γράφω βιβλία. Με ενεθάρρυνε ο καθηγητής μαθηματικών μου, κύριος Λαζάρου, να γράψω αυτό το βιβλίο. Το ίδιο καιρό που έγραφα αυτό το βιβλίο, έκανα και τη δική μου ιστοσελίδα. Σκοπεύω να συνεχίσω το ενδιαφέρον μου στα μαθηματικά, σπουδάζοντας Chartered Accountant και μαθηματικός. Η μέχρι στιγμής πορεία αλλά και τα μελλοντικά σχέδια του νέου Τζον Νας όχι μόνο πρέπει να αποτελέσουν έμπνευση για τους υπόλοιπους Κύπριους, αλλά πρέπει να αποτελέσουν και την απόδειξη ότι η νέα γενιά του νησιού δεν έχει την αρνητική εικόνα που της καταλογίζεται. Ότι το παράδειγμα του Κωνσταντίνου Κουδουνάρη αυτή τη στιγμή είναι ένα παράδειγμα φωτεινό που δείχνει ότι τα παιδιά μας δεν είναι μόνο αυτά που λέσουν για παραβατικότητα και ναρκωτικά, αλλά έχουμε και εξαιρετικά παιδιά που διαπρέπουν σε αυτήν την ηλικία. Συγχαρητήρια και ισανότερα στον νεαρό Κύπριο Αϊνστάιν, το μέλλον του οποίου δεν μπορεί παρά να διαγράφεται λαμπρότατο. Εδώ στο στούτιο. Επιστροφή και θυμάστε, είδαμε πριν από λίγο το ρεπορτάζ για τον Κωνσταντίνο τον Κουδουνάρη, τον συγγραφέα μαθητή. Να καλωσορίσω εδώ τον Κωνσταντίνο. Καλώς ήρθατε, Κωνσταντίνε. Καλώς ήρθατε. Σε ευχαριστώ που είσαι εδώ μαζί μας σήμερα. Και τον κύριο Λαζάρ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Αν και στην Ελλάδα χρησιμοποιείτε το καλησπέρα μετά από τις 12 το μεσημέρι. Το χρησιμοποιούμε, ναι. Λαζάρου. Να αρχίσω από τον καθηγητή σου. Εντάξει. Έγινε και μεγαλύτερος σε ηλικία. Όχι πολύ βεβαίως, αλλά είναι. Όχι πολύ, αλλά ναι. Διαβλέψατε εγκαίρος το ταλέντο του Κωνσταντίνου σε ό,τι αφορά τα μαθηματικά, από ό,τι καταλαβαίνω. Το είχα δει από την πρώτη μέρα, για να σας πω την αλήθεια. Τον είχα δει και μάλιστα συγκεκριμένα τον έβλεπα που ήταν και μερικές σελίδες μπροστά από εκείνον που διδάσκαμε. Με αποτέλεσμα σε κάποια φάση στην αρχή να εκνευριστώ εντός εισαγωγικών και να του πω Κωνσταντίνο, μην προχωρήσει με τους υπόλοιπους. Τελικά κατάλαβε και ο ίδιος ότι ήταν προς δικός του όφελος να μείνει με το ρυθμό της υπόλοιπης τάξης που δεν διαφέρει και πολύ και έτσι κάλυψε και ο ίδιος μερικά κενά τα οποία είχε ένα λάπο ενθουσιασμών, ήθελε να προχωρά και να διαβάζει, να γυρίζει τις σελίδες τις επόμενες. Και έτσι από τότε ήταν πολύ εύκολο να καταλάβω ότι είχε ένα τρομερό ενδιαφέρον για τα μαθηματικά και μας το έδειξε. Τον έσπρωξε σε αυτό που βλέπουμε τώρα και αυτό που έδωσε στον Υπουργό Παιδείας, Κωνσταντίνος. Ναι, ήταν μια πολύ καλή ιδέα, πιστεύω, την οποία εν μέρη διεκδικώ. Ένα μεγάλο μέρος ήταν του Κωνσταντίνου, ο οποίος έκατσε και έγραψε σπαταλώντας πάρα πολλές ώρες δικές του από τον ελεύθερο του χρόνο. Λοιπόν, αισθάνομαι πάρα πολύ άβολα ανάμεσα σε δύο μαθηματικά μυαλά, καθότι στο Λύκειο εγώ 12 είχα στη μαθηματική. Εμάς είναι άλλη τάση. Άρα μην μου αρχίσει Κωνσταντίνα για τα μαθηματικά, δεν θα τα καταλάβω. Εγώ αυτό που ξέρω τα μαθηματικά είναι φιλοσοφία, δεν είναι μόνο αριθμοί. Τι σε τράβηξε σε αυτό το πράγμα? Συνήθως υπάρχει τάση στους νέους, σε όλους, να γράφουν. Είτε ποίηση, είτε λογοτεχνία, στα εικαστικά, ζωγραφική, στη μουσική, στον αθλητισμό. Τα μαθηματικά, τι είναι αυτό που σε προσέρχησαν κοντά τους? Επειδή μου άρεσαν πάρα πολύ τα μαθηματικά και γι' αυτό έχω ανοίξει τη δική μου ιστοσελίδα μαθηματικών. Και οι αριθμοί, σε γοητεύουν οι αριθμοί? Ναι.
το τι μπορούν να ανακαλύψουν, το τι μπορούν να αποδείξουν οι αριθμοί. Ναι. Η σκέψη δηλαδή. Ναι. Κύριε Λαζάρου, τι είναι αυτό που μπορεί να τραβήξει? Είστε και εσείς βεβαίως λάτρεις της φιλοσοφίας. Είναι φιλοσοφία τα μαθήματα. Κοιτάξτε, τα παιδιά διαφέρουν. Δική μας, αρχαία ελληνική. Ναι, τα παιδιά διαφέρουν. Δεν είναι όλα. Δηλαδή, δεν θα πούμε σήμερα ότι τελικά όλοι πρέπει να κάνετε κάτι πάνω στα μαθηματικά. Τούτο το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε στους νέους είναι ότι διότι ακούμε διάφορα για παραβατικότητες και με το παράδειγμα του Κωνσταντίνου πιστεύω ότι βγαίνει προς τα έξω ότι οι νέοι μας δεν είναι μόνο αυτό που φαίνεται από τις ειδήσεις. Είναι και μωρά τα οποία ο καθένας με τη δική του ειδίκευση ή ασχολίες μπορεί να διαπρέψει πέραν από τις απλές ύλες την οποία πρέπει να μάθει και να γράψει το διαγώνισμα. Βλέπουμε τον Κωνσταντίνο να του αρέσουν τα μαθηματικά και να γράφει κάποιο βιβλίο ανάλογα με τις γνώσεις του. Άλλον παιδί μπορεί να γράψει κάποιο βιβλίο, να ανοίξει μια ιστοσελίδα για τη μουσική, για τη χημεία, για τη φυσική, για την τέχνη. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι στα μαθηματικά, απλά έτυχε. Όχι, απλά είναι ένα καλό παράδειγμα για να δουν και τα υπόλοιπα παιδιά και οι γονείς να ξέρουν εναλλακτικούς τρόπους πώς να απασχολήσουν και ήδη το παιδί τους, πώς να το καθοδηγήσουν. Ναι. Πόσο χρόνο σου πήρε, Κωνσταντίνε, να φτιάξεις αυτό το βιβλίο, να το γράψεις? Μου πήρε περίπου 6 μήνες. 6 μήνες. Καθημερινής δουλειάς? Σχεδόν καθημερινής δουλειάς. Υπήρχε βοήθεια, φαντάζομαι, από τον καθηγητή σου? Ναι, υπήρχε. Με ενθάρρυνε πάρα πολύ ο καθηγητής σου. Και υπήρχαν στιγμές που μπλόκαρες, κόλλησες, έμεινες και ήθελες βοήθεια? Υπήρχαν μερικές στιγμές. Δηλαδή και εμείς στην τηλεόραση κολλάμε κάποτε, μπλοκάρουμε και αρχίζουμε τα και θέλουμε βοήθεια εκείνη την ώρα. Ακόμα και Σαββατοκυριακά και έτσι για τις μέρες που θα ήθελες να ξεκουραστείς, ας πούμε, ή να ασχοληθείς με κάτι άλλο ή να βγεις. Ναι, ακόμα και εκείνες τις μέρες. Οι συμμαθητές σου πώς το αντιμετωπίζουν αυτό το πράγμα? Μήπως είναι περήφανοι? Νομίζω είναι περήφανοι. Έτσι που τους βλέπω και στην αυλή, στα διαλύματα, είναι περήφανοι με τον Κωνσταντίνο. Είχαν κάποια έκπληξη όταν έμαθαν ότι κάποιος συμμαθητής τους πραγματικά γράφει ένα βιβλίο πάνω στα μαθηματικά. Αλλά κατά τα άλλα νιώθουν πάρα πολύ περήφανοι και νομίζω τον υποστηρίζουν σε αυτό που κάνει, ξέροντας και ήδη ότι ίσως να μην μπορούσαν ήδη να το κάνουν και έτσι νομίζω νιώθουν περήφανοι. Δεν μπορούμε όλοι να κάνουμε τα πάντα. Ναι. Έτσι είναι. Είναι αυτό που είπαμε στην αρχή, ότι ο καθένας έχει τη δική του τάση και αυτό που λέτε, κύριε Λαζάρου, είναι πολύ σημαντικό το μήνυμα που στείλατε, ότι πρέπει να δώσουμε στους γονείς να καταλάβουν πως τα παιδιά μπορούν να διοχετεύσουν την ενεργητικότητά τους παραγωγικά. Μάλιστα. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι μαθηματικά ή μαθήματα. Μπορεί να είναι πάρα πολλά πράγματα. Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Ναι. Θα λάβεις μέρος στη Μαθηματική Ολυμπιάδα κάποια στιγμή? Ναι, βέβαια. Είδες που ξέρω και από Μαθηματική Ολυμπιάδα. Πότε είναι αυτό, πότε θα το ξέρουμε? Υπάρχουν 2 διαγωνισμοί. Επειδή είμαι μέλος της μαθηματικής εταιρείας, υπάρχει ένας διαγωνισμός τον Νοέμβριο και υπάρχει και ένας διαγωνισμός πιο ευρύς, να τον πω, τον Απρίλιο, όπου μπορούν να λάβουν μέρος από Τετάρτη Δημοτικού και πάνω. Εμείς στο Senior School παροτρύνουμε όλους τους μαθητές και ειδικά για τον Απρίλιο θα λάβει ένας μεγάλος αριθμός με στόχο να δούμε ποιοι θα ανταπεξέλθουν. Θα προκληθούν δηλαδή κάποιοι από την Κύπρο για να συμμετάσχουν? Εκείνος είναι ο διαγωνισμός του Νοεμβρίου. Αυτός ο διαγωνισμός είναι μόνο παγκύπριος και έχει στόχο να αναδείξει αυτούς που μπορούν να πιάσουν κάποια προβλήματα φαινομενικά δύσκολα, αλλά που λύνονται σχετικά πάρα πολύ εύκολα. Multiple choice ο διαγωνισμός. Αλλά είναι πολύ καλός και το συνιστούμε γενικά, ειδικά για τους μαθητές μας. Θέλουμε να έχουν αυτή την εμπειρία. Μια δύσκολη ερώτηση. Ποιος είναι ο τομέας από τα μαθηματικά που σου αρέσει περισσότερο, μέχρι αυτά που έχεις μάθει ως τώρα? Μου αρέσουν πάρα πολύ η άλγευρα. Οι λογάριθμοι? Εντάσσονται, ναι. Είδατε που δεν ξέρω. Τα μαθηματικά που ασχολούνται με τα σχήματα και τον όγκο. Ναι, μου αρέσουν και εκείνα. Και αυτά. Ωραία. Και ο στόχος σου να γίνεις, άκουσα ότι δεν επιδιώκεις να γίνεις καθηγητής των μαθηματικών, ας πούμε. Μπορεί, δεν ξέρουμε, αλλά... Προτιμάς τα λογιστικά? Ναι. Πάνω σας ακούσαμε και τον Πεύκιο Γεωργιάδη, τον Υπουργό, να λέει πως είναι ένα προσοδοφόρο επάγγελμα. Ναι. Δημοσιογράφος αποκλείεται πάντως. Όχι. Μας απέρριψε ο Κωνσταντίνος, κύριε Λαζάρου.
Εγώ να σου ευχηθώ ό,τι και να διαλέξεις να κάνεις, να το κάνεις πάντα αγνά, με καλή ψυχή και καλή προαίρεση και θα πετύχεις. Να είστε καλά, Κωνσταντίνα, να σου ευχηθώ καλά Χριστούγεννα. Ευχαριστώ που ήσουν εδώ σήμερα μαζί μας. Να ευχαριστώ θερμά να είστε καλά τον κύριο Λαζάρου. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχηθώ καλή συνέχεια, καλές γιορτές. Καλό κουράγιο με τα παιδιά. Χρειάζονται τη βοήθεια σας, κύριε Λαζάρου. Χρειάζεται και βοήθεια. Οι καθηγητές δεν είναι μόνο για να συζητούμε τα συνδικαλιστικά τους, αλλά και αυτό που μπορούν να προσφέρουν. Είναι αυτό το έργο μας ουσιαστικά. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Εμείς ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, να σας ευχαριστώ. Ο πέφτιος της πολιτικής, ο πέφτιος του πολιτισμού, ο πέφτιος της ζωής, ο πέφτιος των ανθρώπων. Ο πέφτιος δεν είναι πια μαζί μας. Ο άνθρωπος, ο οποίος για 3,5 χρόνια υπηρέτησε πιστά το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού, δέχθηκε πολλές επικρίσεις και όμως συνέχισε ακάθεκτα και αθόρυβα το έργο του. Ένα έργο το οποίο εκτιμήθηκε πρωτίστως από τους ίδιους τους μαθητές. Χαρακτηριστικό παράδειγμα ο νεαρός Κωνσταντίνος Κουδουνάρης, ο οποίος μόλις πριν μερικές εβδομάδες συναντήθηκε μαζί του με αφορμή το βιβλίο μαθηματικών που συνέγραψε. Ερευνητικές προσπάθειες. Και η προσπάθεια γίνεται μέσα στο κατευθυντήριο γραμμές που έβαλε η Ευρωπαϊκή Ένωση για να καταστεί πλέον ανταγωνιστική κοινωνία, οικονομία βασισμένη στην κοινωνία της γνώσης. Εις μνήμη του ευγενούς γίγαντα, ο Κωνσταντίνος θα έχει κλειστεί την ιστοσελίδα του για μία εβδομάδα. Το διαδίκτυο ήταν ένα από τα κεφάλαια στα οποία ο Υπουργός είχε ιδιαίτερη αδυναμία. Το όραμά του για τη λειτουργία του διαδικτυακού σχολείου έμελε να ήταν και το τελευταίο που θα παρουσίαζε. Ο δημοσιογραφικός κόσμος παγωμένος αντίκρισε την τελευταία ανακοίνωση του Υπουργού των Παιδιών, σύμφωνα με την οποία θα χαιρετούσε συνέντευξη τύπου για την παρουσίαση του προγράμματος. Εξάλλου, στην ιστοσελίδα του Υπουργείου βρίσκεται και το τελευταίο μήνυμα του Υπουργού που αναμένεται να διαβαστεί στα σχολεία αύριο Παρασκευή για την ημέρα μνήμης του Εθνάρχη Μακαρίου. Ο Πέφκιος Γεωργιάδης, πάντα στο πλάι της μαθητιώσας νεολαίας, φρόντιζε για αυτήν και σε πολιτιστικό επίπεδο. Δεν ήσαν λίγες οι φορές που βρέθηκε και σε δύσκολη θέση, όμως το χιούμορ του πάντα τον βοηθούσε να τις ξεπερνά. Στα μάτια όλων όσων συναναστρέφονταν μαζί του, ο Πέφκιος Γεωργιάδης ήταν ένας ωραίος άνθρωπος, ένας ευγενής γίγαντας, το αιώνιο παιδί της πολιτικής, ο άνθρωπος που με το χαμόγελό του ζωγράφιζε τις γκρίζες νότες της πολιτικής. Δύναμη του πάντα η αστήρευτη αγάπη του για τα παιδιά. Αντίο, Πέφκε Γεωργιάδη, τα νιάτα τα οποία υπηρέτησες δεν θα σε ξεχάσουν ποτέ. Κανείς δεν